Το θάνατο πατήσας και της μιας ζωή χαρισάμενος, ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίος να είμαι θυμών κατά τη συνεπιοίκεια, μη αποστείς το ελέος ο θυμών, αλλά τις ερευτών οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνηση τη ζωή ημών, δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι και γη και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των ευχηρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρες των θεσμάτων ημών έθισε το ψάγιν ημάς, των αγγέλων των ύμνων Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι και γη και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργο αυτού και την εργασία αυτή έως ως πέρας. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο προς της Θεσσαλονικής Δευτέρας Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα, πρόσκομεν Σοφία, πρόσκομεν αδελφοί παραγγέλωμεν ημίν, εν ονόμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στέλεστε ημάς, απαντός αδελφού ατάκτους περιπατούντος, και μη κατ' την παράδοση μη παρέλαβον παρημών. Αυτή γαρίδατε πως δημιμήστε ημάς, ότι ούκη τακτήσαμε εν ημίν, ουδέ δωρεάν άρτωμεν εφάγομεν παράτινους, αλλά εν κόπο και μόχθε νύχτα και ημέραν εργαζόμενοι, προς το μη επιβαρύσε την ημών. Ότι ουκ και έχουμε εξουσίαν, αλλήνα για αυτούς την προδόμεν μίστε ημάς. Και αγαρότε είμαι προς ημάς, τότε παραγγέλωμεν ημίν ότι ήτης που θέλει εργάζεται μηδέστη έτο, ακούμε γάρ την άσπερη του παρατούδας ερμήνα τάκτος, μηδέν εργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους. Εις δέτη ούτως παραγγέλουμε και παρακαλούμε για του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, είναι με τα ησυχίας εργαζόμενοι, των εαυτών άρτων εστίωσιν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσαμε το Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση, εκ κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Δόξα Συ Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο εστός ο Ιησούς παρατηλήμην και Νησαρέτ, είδα δύο πλοία εστώτα παρατηλήμην, οι δε αλληλείς αποβάτες από αυτόν απέπλαιναν τα δίκτυα, εμβάζοντα εις εν των πλοίων, ο ίν του Σίμωνος, ρώτησαν αυτόν από της γης επαναγαγίνω αλίγων, και καθίσας εδίδασκεν εκ του πλοίου τους όχλους. Ως δε επάψε το λαλόν είπε προς τον Σίμωνα, επανάγαγε εις το βάθος και καλάσετε τα δίκτυα ημών εις άγραν, και αποκριθείς ο Σίμων είπεν αυτό. Επιστάτα διόλους τους νυχτούς κοπιάσατε σου δεν ελάβομεν, επειδή το ρηματί σου καλά σου το δίκτυο, και τούτο ποιήσαντες συνέχισαν κήθος ηχθείων πολλοί, διερήγει το δε το δίκτυο αυτών. Και κατέρευσαν τις μετόχες του ερτεωτέρω πλοίου του ελθέντος συλλαβέστε αυτής, και ήρθαν και έπισαν απότερα τα πλοία, ως θεβηθίζεστε αυτά. Ιδώντες Σίμων Πέτρος προσέπεσε τις γόνες του Ιησού λέγον, έξεθε από μη ότι ανήρα μαρτωλός ημί Κύριε, θάμπος γάρ περιέσκην αυτόν και πάντως του συναυτό, επί τη άγρα των ηχθείων εις συνέλαβον, ομοίως δε